Αυτή η άσκηση έχει σκοπό να επιμένουμε ακόμα λίγο περισσότερο στο τι σημαίνει σειρά στην υποδοχή. Εντάξει. Σε ένα τρένο επιβιβάζονται 10 επιβάτες, το τρένο σταματά σε συνολικά 12 σταθμούς, περιλαμβάνοντας και τον τερματικό σταθμό. Να υπολογίσεις τους τρόπους με τους οποίους μπορεί να γίνει η αποβίβαση των επιβατών όταν μας ενδιαφέρει μόνο το πλήθος των επιβατών που κατεβαίνουν σε κάθε στάση. Δεύτερον, μας ενδιαφέρει εκτός από το πλήθος και το ποιοι επιβάτες κατεβαίνουν σε κάθε στάση, αλλά και η σειρά εμφάνιση αποβίβασής τους. Άρα, φορμουλάρουμε καταρχάς το πρόβλημα. Καταλαβαίνουμε ότι εδώ πέρα έχω συνολικά ένα σύνολο 10 επιβατών, 10 αντικειμένων, τα οποία αντικείμενα είναι και πάλι διαφορετικά. Το τονίζω για άλλη μια φορά ότι στην πλήκωση τα άτομα θεωρούνται πάντα διαφορετικά, εφόσον δεν μας λέει κάτι άλλο η εκφώνηση. Οι 10 επιβάτες είναι λοιπόν στο βαγόνι και περιμένουν να κατέβουν στις επόμενες 12 στάσεις. Αυτό το περιλαμβάνω και τον τερματικό σταθμό, γιατί μας το λέει. Μας το λέει για ένα λόγο, για να θεωρήσουμε δεδομένο ότι όλοι θα κατέβουν, άρα καλώς θα χρησιμοποιήσουμε τύπους διανομής αντικειμένων στις υποδοχές. Τώρα, έχουν τους 10 επιβάτες, θα κατέβουν στις στάσεις όπως φαίνεται και στο σχήμα. Είναι διαφορετικά αντικείμενα. Έχει σημασία η σειρά των αντικειμένων στις υποδοχές? Στην πρώτη ερώτηση μας λέει μας ενδιαφέρει μόνο το πλήθος των επιβατών που κατεβαίνει σε κάθε στάση. Από τη στιγμή που μας λέει ότι μας ενδιαφέρει το πλήθος των επιβατών που κατεβαίνει σε κάθε στάση, αυτό σημαίνει ξαφνικά εδώ πέρα ότι δεν με ενδιαφέρει απλά το ποιοι επιβάτες θα κατέβουν. Άρα οι 10 επιβάτες, μία λύση του προβλήματος είναι να πάνε να πέσουν εδώ 3 επιβάτες, να πάνε να πέσουν εδώ 4, να πάνε να πέσουν εδώ 2 και στην τελευταία στάση 3 και 4, 7 και 2, 9, συν 1, 10 επιβάτες. Άρα αφού μας ενδιαφέρει μόνο το πλήθος των επιβατών που κατεβαίνουν σε κάθε στάση, καταλαβαίνεις τώρα ότι σου έχει έρθει και σου έχει αλλάξει με μέσο τρόπο την εκφώνηση. Ε? Γιατί την έχει αλλάξει? Γιατί παρόλο που τα αντικείμενα είναι διαφορετικά, είναι άτομα, παρόλα αυτά τελικά όταν μετράω μόνο πόσοι θα κατέβουν σε κάθε στάση, ξαφνικά αυτοί γίνανε όμοια μπαλάκια. Με ενδιαφέρει πόσοι είναι οι αριθμοί, 3, 4, 2, 1. Άρα σε αυτό εδώ το πρώτο ερώτημα πρέπει να το μοντελοποιήσω ως μια διανομή ομοίων αντικειμένων τελικά, προκειμένου να μετρήσω απλά πόσα είναι τα αντικείμενα που πέφτουν σε κάθε στάση. Άρα ως διανομή ομοίων, όπου το ν είναι το 10 και το μ είναι το 12, έχω ότι οι λύσεις είναι ν συν μ μειον 1 ανά ν. Αντικαθιστώ στον τύπο, βγαίνει 10 συν 12 μειον 1, άρα βγαίνει 21 ανά τα αντικείμενα 10. Προσοχή λοιπόν. Δεύτερον, μας ενδιαφέρει εκτός από το πλήθος και ποιοι επιβάτες κατεβαίνουν σε κάθε στάση. Άρα τώρα τα αντικείμενα γίνανε διαφορετικά. Γιατί μας ενδιαφέρει και το ποιοι είναι οι επιβάτες. Άρα δεν είναι απλά τρεις οι επιβάτες που κατεβαίνουν στην πρώτη στάση, αλλά είναι ο Κώστας, ο Γιάννης και ο Τάσος. Διαφορετική λύση από τον Κώστα, τον Γιάννη και τον Μιχάλη, ας πούμε, έτσι. Άρα μας ενδιαφέρει ποιοι επιβάτες κατεβαίνουν, αλλά και η σειρά αποβίβασή τους. Άρα έχει σημασία και η σειρά με τις οποίες θα τους καταγράψω μέσα στην υποδοχή. Γιατί είναι η σειρά αποβίβασή τους. Άρα το δεύτερο ερώτημα έγινε διανομή διαφορετικών αντικειμένων, έτσι, με σειρά στην υποδοχή πλέον. Ωραία. Το ποιοι επιβάτες, αυτοί εδώ, μου καθόρισε ότι τα αντικείμενα είναι πρακτικά διαφορετικά, ενώ η σειρά αποβίβασής τους μου καθόρισε ότι είμαι με σειρά στις υποδοχές. Πάλι με τους ίδιους αριθμούς λοιπόν, αλλά αυτή τη φορά με τον τύπο τον οποίο έχω για τη διανομή διαφορετικών αντικειμένων με σειρά στις υποδοχές, αυτόν εδώ δηλαδή. Άρα έχω 21 παραγωγικό προς μείον 1 παραγωγικό, άρα προς 11 παραγωγικό. Μεγάλη προσοχή λοιπόν στις εκφωνήσεις, διότι ακόμα και η τελευταία λέξη μπορεί να καθορίσει το πώς λύνεται η άσκηση.